σου Έλλη. Γεια Άνια. Γεια σας παιδιά. Γεια σας. Λοιπόν, είμαστε αδερφούλες και μένουμε χώρια για αρχή. Εγώ μένω στην Αθήνα. Ναι. Και είπαμε τη συζήτηση που κάνουμε μεταξύ μας να την κάνουμε και μαζί σας. Έτσι, χαλαρές συζητήσεις, διάφορα θεματάκια, όπως τα συζητάμε μεταξύ μας, έτσι θα μεγαλώσουμε λίγο περισσότερο την παρέα. Σαφώς μας ενδιαφέρει πάρα πολύ να βλέπουμε και τη δική σας γνώμη στα διάφορα θέματα. Οπότε κάτω στα σχόλια μπορείτε πολύ κόσμο και ευγενικά να πείτε τη γνώμη σας, θετική ή αρνητική. Συμφωνείτε, διαφωνείτε. Πολύ ευχαρίστως να τα ακούσουμε όλα. Αλλά πάνω απ' όλα θα ήθελα να κρατήσουμε ένα ωραίο επίπεδο. Ακριβώς. Και λίγο σχετίζεται το θεματάκι μας λίγο με το... Ναι, ακριβώς. Αυτό θα έλεγα. Ότι στην ουσία και σήμερα ένα τέτοιο θέμα θέλουμε να συζητήσουμε. Δηλαδή σχετικά με το... Θα το πούμε πιο γενικά και πιο είναι μια λέξη που πλέον την ακούμε πάρα πολύ συχνά. Οπότε είναι πολύ οικία στα αυτιά όλων, η τοξικότητα. Γενικά, πόσο έχει ξεφύγει η κατάσταση παντού, νομίζω. Ναι. Και είναι ένα κομμάτι και αυτό που λέμε και για τα σχόλια που ανέφερες πριν, ότι δεν είναι ότι απλά θες μόνο να ακούς καλά λόγια ή καλά σχόλια ή όμορφα πράγματα ή μόνο θετικά ή ότι είσαι ο τέλειος και σαφώς έχεις και αρνητικά πράγματα πάνω σου. Αλλά αυτό το τι λέγονται, δηλαδή που παρατηρούμε και μέσα σε άλλα βίντεο που παρακολουθούμε, ας πούμε, στο YouTube και γενικά, στη τηλεόραση, παντού. Παντού, ναι. Και ότι γενικά βλέπεις με τι τρόπο μπορεί κάποιος να ανοίξει το στόμα του και να σχολιάσει. Και ώρες, δεν ξέρω, εμένα μου δημιουργείται για παράδειγμα η απορία ότι για ποιο λόγο τόσο έντονα όλο αυτό και με τόση κακία και μίσος λες και δεν ξέρω, λες και κάτι σου προσφέρει, λες και έχεις κάτι να κερδίσεις από όλο αυτό. Θέλω να ελπίζω και να πιστεύω βέβαια ότι είναι ένα μικρό μερίδιο της κοινωνίας που εκφράζεται ίσως έτσι. Δεν ξέρω, ίσως είμαι τυχερή. Πάντως, εντάξει, τόσο τραγικές, ας πούμε, περιπτώσεις δεν έχω συναναστραφεί. Αγενείς ανθρώπους εννοείται. Και τοξικούς θα έλεγα, αλλά αυτό που βλέπουμε πλέον έχει περάσει νομίζω το όριο και ίσως είναι αυτό το ότι σου δίνουν και τα media, τα social media κυρίως, την ασφάλεια του απρόσωπου, οπότε ο καθένας μπορεί να βγάλει το κατακάθι του, το αποθυμένο του τόσο εύκολα, αλλά και απ' την άλλη, τι να πω, δηλαδή πόσο εύκολα μπορείς να το βγάλεις αυτό το πράγμα. Αρχικά το σκέφτεται, δηλαδή για να το εκφράσει, πάνε να πει ότι το έχει σκεφτεί. Ξεκινάμε από εκεί, οπότε γιατί να μπει στη διαδικασία, ακόμα και αν δεν συμφωνείς με κάτι, να πρέπει οπωσδήποτε να το γεμίσεις, ας πούμε, τοξίνες. Καταλαβαίνεις τι εννοώ. Αγνόησέ το, προσπέρασέ το. Την οποιαδήποτε δύσκολη συνθήκη και φάση μπορεί να περνάει ο καθένας. Νομίζω ότι κανείς μας δεν έχει την τέλεια ζωή και σαφώς δεν είναι κάτι το οποίο αυτό θέλουμε να πλασάρουμε εμείς τουλάχιστον. Αλλά όλοι περνάμε, μπορεί να περνάμε δύσκολα, μπορεί το οτιδήποτε, αλλά το να βγεις, να εκφράσεις με κακία κάτι το οποίο βλέπεις, μπορεί να το ζηλεύεις, να βλέπεις ότι είναι λίγο κάπως καλύτερο από σένα ως συνθήκη, γιατί και πάλι είναι πολύ εικονικό όλο αυτό, ή αυτό τουλάχιστον μπορεί να νομίζεις εσύ. Και πάλι ποιος ο λόγος να βγάλεις τόσο κακία και μίσος. Εντάξει, πάντα υπήρχε. Έτσι, δηλαδή μην βγάλεις πίσω από το δάχτυλό μας. Και ως παιδιά μπορεί να βιώναμε π.χ. το λεγόμενο bullying τώρα, την άσχημη φρασολογία, γενικά κάτι να σου λέγανε ως παιδάκι, να σε κορόιδευαν όλο αυτό, αλλά νομίζω δεν υπήρχε το ίδιο μίσος, δηλαδή βγαίνει πλέον σε έναν ακραίο νομίζω βαθμό όλο αυτό. Σε πρώτη φάση, όσον αφορά την ενημέρωση μέσω των social και γενικά της τηλεόρασης,
θεωρώ ότι είναι και επιλογή εύκολη το να το βγάλεις από τη ζωή σου όλο αυτό. Δηλαδή, ας πούμε, εγώ συνειδητά έχω επιλέξει να μην βλέπω ό,τι με ενοχλεί, οπότε το κλείνω, ξέρεις, και τελειώνει εκεί. Είναι όμως πολύ πιο δύσκολο να αντιμετωπίσεις την τοξικότητα, αυτό που λες, στο πλαίσιο της οικογένειας, με επέκταση μετά στο σχολείο ή και στη δουλειά. Δηλαδή, σε μια εφαρμογή, σε ένα πρόγραμμα, πατάς το κουμπάκι, κλείνεις το τηλέφωνο και τελειώνει εκεί. Όταν όμως ο άλλος είναι... Όταν ο άλλος είναι ο συγγενής σου ή αντίστοιχα είναι ο εργοδότης σου, ο συνάδελφός σου, ο καθηγητής σου, ο δάσκαλός σου, πόσο εύκολο είναι να το διαχειριστείς όλο αυτό. Και πάνω εδώ τώρα να ανοίξω και μια παρένθεση, ότι ούτε ειδικοί είμαστε, ούτε φωστήρες. Θεωρώ πως έπρεπε να συζητάει κάθε παρέα μεταξύ της, πέρα από την πλάκα που όλοι κάνουμε, τα σοβαρά ζητήματα αυτής της κοινωνίας που είμαστε μέλη της. Δεν μπορούμε δηλαδή να λέμε ότι πώς έχει γίνει έτσι η κοινωνία. Ίσως και εμείς βάλαμε το νεράκι και όλοι τα αντιμετωπίζουμε λίγο πολύ. Και αν δεν το έχει αντιμετωπίσει κάποιος για παράδειγμα που μπορεί να έχει παιδί, που μπορεί να σκέφτεται να αποκτήσει παιδί, σαφώς είναι κάτι που θα το έχει περάσει από το μυαλό ότι και αν μου συμβεί ή και αν συμβεί στο παιδί μου, πώς μπορώ όχι να το αντιμετωπίζω, να το εξαλείψω, γιατί θεωρώ ότι όταν θα συνεχίσουν και θα υπάρχουν πάντα τέτοιου είδους άνθρωποι με αυτή την ψυχοσύνθεση, σαφώς δεν μπορείς να το εξαλείψεις, ούτε να το εξαφανίσεις. Το θέμα είναι τι τρόπους βρίσκεις εσύ ο ίδιος για να μπορείς όσο γίνεται να το αντιμετωπίσεις και όσο γίνεται πιο μαλακά, ας πούμε, να κουμπίσεις την ψυχούλα σου και να μην σου τη γδάρει εντελώς. Αυτό. Και σαφώς, ναι, δεν μιλάμε ούτε επιστημονικά, ούτε ψυχιατρικό, λογικά, πώς μπορεί κάποιος να το θεραπεύσει, αλλά βιωματικά και όπως πολύ απλά το σκεφτόμαστε. Για παράδειγμα, όπως ανέφερες και προηγουμένως, στα πρώτα στάδια, ας πούμε, ενός ανθρώπου, η πρώτη του μικρή κοινωνία είναι το σπίτι του, η οικογένειά του και το σχολείο. Ωραία. Όλοι θεωρώ, είναι αυτό που λες, ότι όλοι θεωρώ συναναστραφήκαμε πιο επιθετικά παιδιά, λιγότερο ευγενικά ίσως, όλοι κάποια στιγμή θα νιώσαμε ένα δάχτυλο προς τη μεριά μας, είτε γιατί είχαμε κάποια παραπάνω κιλά, είτε τότε έπαιζε πολύ το ότι φοράει κάποιο γυαλάκι, ας πούμε, οράσεως. Ναι. Θέλω να σου πω ότι πάντα υπήρχε κάποιος να ψάχνει το αδύναμο σημείο σου για να σε χτυπήσει. Σαφώς, απλά τώρα νομίζω ότι η διάσταση του είναι λίγο τύπου... Εμένα, για παράδειγμα, ρε παιδί μου, που μας το θέσουμε λίγο πιο και εμπειρικά, ότι έχει φτάσει πλέον στο σημείο, για παράδειγμα, να συναντάς κάποιον και από εκεί πώς θα το χαιρετήσεις και θα του πεις «Γεια, τι κάνεις», επειδή θεωρώ ότι ακόμη και αυτό, δηλαδή, δεν χρειάζεται να το κάνεις τυπικά. Μπορείς απλά να χαιρετήσεις, αν θες τυπικά, να πεις ένα απλά «Γεια». Όταν μέσα για διαδικασία να πεις τον άλλο «Γεια, τι κάνεις», ξέρω εγώ και αυτά, πώς είσαι. Δηλαδή, όταν ακούς το πρώτο πράγμα ψήλωσες, κόντινες, πάχινες, αδυνάτης, δηλαδή ακόμη και αυτό. Αυτό είναι το κλασικά διαχρονικό σχόλιο, που δεν ξέρω αν γίνεται γενικά στον κόσμο, πάντως στην Ελλάδα γίνεται κατά κόρον. Δηλαδή, από μικρό παιδάκι στο δημοτικό να είσαι, το πρώτο πράγμα που θα σου πει ο συγγενής που έχει να σε δει πολύ καιρό, δηλαδή πας κάπου διακοπές και έχουν να σε δουν καιρό, το τέλειο είναι να σου πούν ψήλωσες και μετά πάχινες. Και πάλι, δηλαδή, είτε ψήλωσες, είτε αδυνάτησες, είτε πάχινες, είτε κόντινες, είτε ασχήμινες, είτε ομόρφινες, ας πούμε. Εντάξει, καλό θα ήταν να μην λέγεται γενικά. Μπορεί όλοι να το σκεφτούμε και εμείς μπορούμε να το έχουμε σκεφτεί έτσι. Και εγώ μπορεί να έχω σκεφτεί, μωρή, πώς άλλαξε έτσι. Αλλά κράτα το μέσα σου, δηλαδή, σαν πληροφορία, αφού το βλέπεις, ξέρει. Εφόσον κάτι εμφανές. Απλώς να καταλάβουμε ότι
ο κάθε άνθρωπος, με βάση τη χρονική στιγμή και την ψυχολογία που έχει, μπορεί να επηρεαστεί ανεπανόρθωτα από το οποιοδήποτε ελαφρά την καρδία σχόλιο. Και επίσης, σίγουρα αυτός που έχει παχύνει, το έχει καταλάβει πρώτα ο ίδιος. Γι' αυτό δεν μπαίνει χαρίστα του εννοώ. Δεν χρειάζεται να το επισημάνεις με κάποιο τρόπο. Και αυτό μην ξερώμαστε. Είναι κάτι οφθαλμοφανές. Το αν έβγαλε σπηριά, ξέρω εγώ, ή αν έχει λιγότερα μαλλιά. Είναι εντάξει, είναι κάτι οφθαλμοφανές. Των κιλών γενικά είναι μάστιγα. Τα σχόλια είναι διαχρονικά. Θες να μου πεις ότι εγώ ακόμα και σήμερα δέχομαι τέτοια σχόλια? Μα όλοι μας, και εγώ δηλαδή. Φοβάμαι να μου πει κάποιος αδυνάτησες, γιατί εννοείται ότι καραδοκεί το γεγονός ότι επειδή μου αρέσει το φαγάκι μπορεί και να ξαναπαχύνω. Άρα, αν μου πει κάποιος αυτόματα αδυνάτησες, βομβαρδίζομαι με τις τύψεις και τις ενοχές. Χριστέ μου, μην ξαναπάρω τα κιλά που έχασα. Αυτό το πράγμα. Όμως, πολλές φορές ότι τίποτα από τα δύο δεν είναι καλό. Δηλαδή, σε βλέπουν πιο αδύνατο και σου λένε αδυνάτησες. Γιατί αδυνάτησες τόσο, δηλαδή, δεν σου πάει, το πρόσωπό σου δεν. Φάει μωρέ λίγο, πώς έχεις γίνει έτσι, ή και τον άποδο. Έχεις παχύνει. Πάχυνες, εντάξει, δεν δείχνεις τόσο ωραία. Κάνε κάτι να χάσεις κιλά. Δηλαδή, πραγματικά ευχαριστώ πάρα πολύ για την πληροφόρηση. Το βλέπω, αλλά δεν χρειάζομαι να τα ακούσω, ας πούμε, ούτε το ένα ούτε το άλλο. Ποιος ο λόγος, και ξαναλέω, όλοι το σκεφτόμαστε, απλά το κρατάμε μέσα μας. Δηλαδή, είναι αλλιώς να το πω εγώ σε σένα ή εσύ σε μένα, που και πάλι και είναι κοτσομπολιό, είναι σχόλιο, είναι, αλλά δεν υπάρχει ο λόγος να το πεις στον άλλο, γιατί ο άλλος το ξέρει προφανώς. Γενικά, γιατί να μην βγει από το στόμα σου η καλή κουβέντα και να καταπιείς αυτή τη ρημάδα την κακή. Απλά θέλω να σου πω ότι λέμε τώρα για τα κιλά, γιατί εντάξει, είναι αυτό που σου λέω, ότι αν σε πετύχει σε μια κακή ψυχολογία και σε μια ευαίσθητη ηλικία, πραγματικά μπορεί να σε τσακίσει. Δηλαδή, δεν μπορεί να πα σε ένα παιδάκι μικρό που τώρα αναπτύσσεται, ή σε ένα κοριτσάκι που είναι, ή σε ένα αγοράκι που είναι στην εφηβεία και να του θίξει την εμφάνιση. Του σκόψει τα ποδάρια. Δεν μπορεί να το διαχειριστεί. Και πάλι, παρένθεση, δεν ξέρει από πού μπορεί να προέρχεται. Δηλαδή, ακόμη και κάποιο είχε χάσει κιλά και μπορεί να το πει τύπου για καλό. Μπορεί ο άλλος που έχει χάσει τα κιλά να έχει περάσει κάτι πάρα πολύ δύσκολο και να τα έχει χάσει. Οπότε, επισημαίνοντάς το αυτό που βλέπεις, μπορεί να του τραυματίζει μια πάρα πολύ δύσκολη περίοδο στη ζωή του που τον έχει κάνει να χάσει, ας πούμε, αυτά τα κιλά. Οπότε, ωραία, και εγώ σου άλλο, για να το πάμε και παραπέρα, σου λέω το άλλο. Αν ακόμα, ρε παιδί μου, και δεν μπορείς να το κρατήσεις και θες να το σχολιάσεις αυτό το κομμάτι πια του θέμα των κιλών, αν πρόκειται, το λέω και επιμένω σε αυτό, γιατί το έχω βιώσει και εγώ, ακόμα το βιώνω, αλλά επειδή έχω και 2 παιδιά στην προεφηβεία και στην εφηβεία, θα σας παρακαλούσα, αν θέλετε οπωσδήποτε να το σχολιάσετε, μην το πείτε στα παιδάκια. Πείτε το έστω στους γονείς, που αν όντως δεν το έχουν πια πάρει χαμπάρι ότι τίθεται θέμα, ίσως να, ξέρεις, να αφυπνιστούν. Αλλά τα παιδάκια, αφιτικό να σου πει ένας φίλος σου με τρόπο που όντως θα το πει επειδή μπορεί να ανησυχεί για σένα, αλλά και πάλι και εκεί δεν θα γυρίσεις να το πεις πώς έγινες έτσι, ρε. Απλά επειδή μιλάμε για ένα κύκλο και μια αλυσίδα η οποία κρατάει πάρα πολλά χρόνια, θέλω να επιμείνουμε στην παιδική ηλικία. Δεν πρέπει το παιδί να μεγαλώσει με αυτές τις ενοχές, ούτε με αυτές τις νοοτροπίες, γιατί αυτό μετά θα γίνει, ξέρεις, είναι ένας φαύλος κύκλος, μετά δεν θα σταματήσει ποτέ αυτό το πράγμα. Εκπαιδεύουμε τα παιδιά μας στο να μην είναι αδιάκριτα, αγενή, αλλά ούτε και ανεκτικά. Δηλαδή, όταν ο άλλος σχολιάσει κάτι που εσένα συνοχλεί, ναι, πρέπει να το πεις. Θες κάτι, ναι, δεν σου πέφτει λόγος. Ναι, η αλήθεια είναι ότι και εγώ πλέον καταλήγω στο γεγονός ότι γενικά σε διάφορα τοξικά σχόλια, είτε έχει να κάνει με την εμφάνιση και άσχετα με ηλικία, εγώ δεν θα το πάω μόνο στο κομμάτι το παιδικό, που σαφώς είναι κάτι ακόμη πιο ευαίσθητο, που δεν θα πρέπει καν να λέγεται κάτι τέτοιο, να δίνεται βαρύτητα. Τουλάχιστον ως προς το παιδί να λαμβάνει κάτι τέτοιο σχόλιο. Γενικά θεωρώ πλέον ότι πρέπει να απαντάς με τον ίδιο αγενή τρόπο.
Απλά το παιδί είναι ο διανός ενήλικας. Οπότε, αν όντως θέλουμε να ελπίσουμε σε μια καλύτερη κοινωνία, ας σταματήσουμε λίγο να τον ανακυκλώνουμε. Ένα παιδί που μεγαλώνει σε μια οικογένεια που συνέχεια σχολιάζουν αρνητικά τους άλλους, λογικό είναι το παιδάκι αυτό θα μεγαλώσει και το να σχολιάζει θα του είναι πάρα πολύ εύκολο. Δεν ξέρω αν θα σταματήσει ποτέ να συμβαίνει αυτό, η αλήθεια είναι, ούτε ότι θα εξαλειφθεί, γιατί σαφώς ξεκινάει από πάρα πολύ παλιά και βλέπουμε ότι ακόμη υπάρχει και θεωρώ ότι θα συνεχίσει να υπάρχει, γιατί όλοι ξέρουμε ότι όλοι το έχουμε ακούσει. Πλέον δηλαδή μιλάνε ανοιχτά και στην τηλεόραση και στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και παντού, οπότε όλοι έχουμε τη γνώση ότι είναι κάτι το οποίο δεν είναι θεμιτό, ότι είναι κάτι το οποίο δεν πρέπει να λέγεται, γιατί σαφώς επηρεάζει ψυχολογικά τους ανθρώπους, αλλά δεν είναι κάτι και που σταματάει όμως από την άλλη. Ενώ δηλαδή όλοι το ξέρουμε ότι δεν είναι, ας πούμε, σωστό να συμβαίνει, παρ' όλα αυτά δεν εξαλείφεται. Το θέμα είναι εμείς πώς μπορούμε να το αντιμετωπίσουμε. Γι' αυτό λέω ότι καμιά φορά ότι εντάξει, καλό ίσως θα ήταν να γινόμαστε κι εμείς λίγο, όχι τοξικοί, λίγο πιο αιχμηροί ότι στις απαντήσεις μας ενδεχομένως. Δηλαδή, το έχω σκεφτεί πολλές φορές αυτό. Δεν είναι του χαρακτήρα μου και δεν το κάνω. Αλλά πολλές φορές σκέφτομαι ότι μήπως έπρεπε κι εγώ, ας πούμε, εκεί που θα σε ρωτήσουν γιατί δεν έχεις κάνει παιδιά, γιατί εσύ θα μου τα μεγαλώσεις, ας πούμε. Άμα μου πεις ότι θα μου τα μεγαλώσεις, ότι θα με βοηθάς στην ανατροφή τους, ναι, να το συζητήσουμε, εφόσον σε ενδιαφέρει τόσο πολύ το αν θα κάνω, το αν έχω ή αν σκοπεύω να κάνω. Γιατί επίσης και αυτό είναι μια ερώτηση που παίζει πολύ σε ζευγάρια που μπορεί να είναι χρόνια μαζί. Ξέρεις τι γίνεται, ότι είναι αυτό το κλασικό που σου λέω, δεν ξέρω αν είναι χαρακτηριστικό του Έλληνα. Απλά έχει πολλά καλά ο Έλληνας, αλλά έχει και πολλά κακά. Δεν ξέρω αν γίνεται γενικά αυτό, δεν έχω συναστραφεί ανθρώπους από άλλες χώρες και με άλλες συναντροπίες. Θέλω να πω ότι αυτό ξεκινάει από πολύ νωρίς, δηλαδή ακόμα και όταν είσαι ελεύθερο πουλάκι, θα σου πούνε πότε θα βρεις κάποιον, ας πούμε, να παντρευτείς. Μετά, άμα παντρευτείς, πότε θα κάνεις παιδιά. Ακόμα και όταν κάνεις ένα παιδάκι με το καλό, θα σου πούνε γιατί δεν κάνεις και ένα δεύτερο. Θέλω να σου πω ότι αυτό δεν σταματάει. Γιατί πολύ απλά εκπαιδευόμαστε από μικρή έτσι και αυτό το πράγμα διαιωνίζεται. Μα ακριβώς γι' αυτό, επειδή είναι κάτι το οποίο δεν νομίζω ότι θα εκλείψει ποτέ και θα πούμε αχ, τι ωραία, ζούμε όλοι πάρα πολύ ευτυχισμένοι που δεν σχολιάζουμε. Εγώ θέλω να πιστεύω ότι θα εκλείψει. Εγώ παλεύω στα τόσα λάθη που κάνω, τουλάχιστον να κάνω 5 σωστά και τα παιδιά μου να μην τα κάνουν αυτά τα λάθη. Θέλω να πιστεύω σε ένα καλύτερο αύριο. Δεν μπορώ να το δω διαφορετικά. Δεν ξέρω. Ελπίζω, έχω την ελπίδα, σύμμαχο. Εντάξει, τώρα το κατά πόσο το πιστεύω δεν ξέρω. Δεν θέλω να πω και ψέματα. Απλά ότι πρέπει εκεί που χρειαζόμαστε επίσης πολύ καλή εκπαίδευση όλοι μας, είναι στο κομμάτι της ανοχής. Αυτό που λέγαμε, ότι άμα σου τύχει στην οικογένεια, εντάξει, στην τελική πολύ πολύ τον αποχαιρετάς, κόβεις εννοεί επαφές, επιλέγεις να μην το συναναστρέφεσαι. Πάρα πολύ σωστό να γίνεται γενικά και σε οικογένεια αλλά και σε φίλους. Γιατί πολλά πράγματα μπορεί με τα χρόνια π.χ. να αλλάζουν. Όταν βλέπεις ότι κάτι σε ενοχλεί, σε καταπιέζει, σου είναι βαρύ να το αντιμετωπίσεις, σου επηρεάζει γενικά την καθημερινότητα και τη ζωή σου και σου δημιουργεί ακόμη πολλές φορές και συναναστροφή ένα άγχος και μία πίεση ότι είναι οκ. Bye bye. Δεν μου κάνεις συγγνώμη. Είναι το γνωστό ρητό ότι δεν επιλέγουμε την οικογένειά μας, οπότε εντάξει, θεωρώ ότι από κάποια ηλικία και μετά μπορούμε να αποφασίσουμε απλά να μην τους συναναστρεφόμαστε και όλα καλά έως εκεί. Το θέμα είναι ότι άμα σου τύχει ο τοξικούλης στη δουλειά ή στο σχολείο, ας πούμε, τι κάνεις, δηλαδή δεν μπορείς να κάνεις να σουτάρεις τον τοξικό εργοδότη ή τον τοξικό συνάδελφο, ούτε την τοξική δασκάλα. Ναι, που σε όλους λίγο πολύ ενδεχομένως να έχει τύχει. Ναι, τώρα εκεί είναι αυτό, ας πούμε, που τι να κάνεις. Άντε τώρα βγάλε άκρη. Το πιο ιδανικό θα ήταν να το
Να εκφράσεις τη δυσαρέσκειά σου. Ναι, με τον ίδιο ότι εμένα αυτό με ενοχλεί και δεν μπορώ να το διαχειριστώ. Ποιο ρίσκο, ας πούμε. Όταν είσαι σε μια εφηβική π.χ. ηλικία, γιατί εντάξει, όταν είσαι σε φάση δημοτικού, σαφώς το ρόλο τον παίρνει περισσότερο και ο γονέας εκεί, γιατί φαντάζομαι το παιδάκι κάποια στιγμή θα το εκφράσει στη μαμά και στον μπαμπά του, οπότε εκεί παίρνεις το ρόλο και το λόγο και το συζητάς βασικά με τον δάσκαλο. Αντίστοιχα, εντάξει, και στην εφηβική σχολική φάση και το ίδιο το παιδί μπορεί να το πει, αλλά εντάξει, επειδή υπάρχουν και παιδιά τα οποία δεν μπορούν εύκολα να το διαχειριστούν τα ίδια. Επίσης, λαμβάνει, θεωρώ, χώρο η μαμά και ο μπαμπάς αυτό και το επικοινωνεί αρχικά. Εντάξει, αυτό δεν σημαίνει ότι θα έχει και αποτέλεσμα. Ναι, είναι βέβαια και η άλλη σκέψη του ότι καλός ή κακός δεν ζούμε σε έναν κόσμο αγγελικά πλασμένο και επειδή υπάρχουν πολύ δύσκολοι άνθρωποι εκεί έξω, θα πρέπει ίσως το παιδί να μάθει το μηχανισμό, να βρει το μηχανισμό, να διαχειρίζεται τοξικούς, δύσκολους ανθρώπους για να μπορεί να επιβιώσει. Αυτό ξεκινάει και κολλάει σε αυτό που λέγαμε πριν, ότι είναι κάτι το οποίο δεν θα εξαλειφθεί. Ναι. Τουλάχιστον όχι άμεσα, όχι στο τώρα. Οπότε, πάντα με γνώμονα εννοείται αυτό, ότι δεν ανεχόμαστε τις κακές συμπεριφορές, εννοείται ότι αυτό εξυπακούεται. Απλά πώς μπορούμε από εκεί πέρα να το διαχειριστούμε, το πρακτικό κομμάτι. Δηλαδή, ας πούμε, σου τυχαίνει στον εργοδότη ή σε έναν, ας πούμε, συνάδελφο. Τι κάνεις εσύ τώρα, ας πούμε, στην παρούσα φάση? Δηλαδή, έχεις το ρίσκο, εντάξει, ότι θα χάσεις τη δουλειά σου. Ναι, εντάξει, και έχει να κάνει τώρα πραγματικά με την προσωπικότητα του καθενός. Γιατί, για παράδειγμα, στο επαγγελματικό κομμάτι, μου έχει σε εργοδότη κυρίως αυτό το πράγμα. Έχει να κάνει με το πώς το αντιμετωπίζεις. Ως προσωπικότητα, τώρα εκεί παίζουν πολλά, η αλήθεια είναι. Αν είναι κάτι το οποίο κάποιος δεν μπορεί να το... Δηλαδή, του καταστρέφει πραγματικά τη ζωή και την όλη ψυχολογία και την όλη διάθεση και την όλη καθημερινότητα και το κουβαλάει μέρα. Εντάξει, εκεί νομίζω ότι αν δεν μπορείς με κανένα τρόπο να το αντιμετωπίσεις, ούτε με τη βοήθεια κάποιου ειδικού, τότε δεν ξέρω, το πρόβλημα το ξεριζώνεις μετά. Δηλαδή δεν υπάρχει, νομίζω. Αλλάζεις δουλειά, ναι. Όσο και αν ακούγεται δύσκολο, όταν σου τρώει τη ζωή όμως την ίδια. Και αν όταν βοηθητικού μπορείς να το αντιμετωπίσεις. Συμφωνώ σε αυτό. Εντάξει, ιδανικά να μην τυχαίνει σε κανέναν. Γιατί εντάξει, άμα ο άλλος τώρα έχει άμεση ανάγκη αυτά τα χρήματα και δεν έχει από πουθενά άλλο βοήθεια, είναι πάρα πολύ δύσκολο να πει. Εντάξει, δεν θα τα ψυχοφάρμακα όμως, άμα δεν μπορείς να το αντιμετωπίσεις. Είναι δίκοπο μαχαίρι, ναι. Αν δεν παλεύεται με τίποτα ο τύπος, ή τύπης αντίστοιχα, ναι, πρέπει να φύγεις. Και εγώ αυτό θεωρώ. Ναι. Εντάξει, οι δουλειές βρίσκονται, ρε παιδί μου, οι δουλειές γίνονται. Το να σου καταστραφεί, ξέρω εγώ, η ψυχική σου υγεία και να έχει και άλλα μετά όλο αυτό κατάλοιπα. Στις συναναστροφές σου με τους ανθρώπους, με τον ίδιο σου τον εαυτό, όχι, εντάξει. Ωραία, να πούμε τώρα το άλλο λίγο. Ας πούμε, εγώ και εσύ είμαστε το άλλο άκρο. Δηλαδή, εμείς από την πολλή, ας πούμε, ευγένειά μας, μπορεί να... Το έχουμε συζητήσει και πολλές φορές μεταξύ μας περιστατικά, ότι μπορεί να μας έχουν τύχει, ας πούμε, στη ζωή μας αγενείς άνθρωποι, οι οποίοι για κάποιο λόγο κομπλάρουν σε βαθμό που ενώ αντιλαμβάνεσαι εκείνη την ώρα το πόσο άδικα σου φέρονται, δεν μπορείς να αντιδράσεις. Τώρα αυτό δεν ξέρω αν είναι δικό μας γονιδιακό, δηλαδή αν το έχουμε εγώ και εσύ, ή αν γενικά πολλοί κόσμος εκεί έξω κομπλάρει, νιώθει αμήχανα, ξέρεις, την αγένεια του άλλου. Και μετά γίνει το γνωστό, ξέρεις, που παθαίνουμε. Και γιατί να μην του πω έτσι, και γιατί να μην απαντήσω. Και μετά μας γίνει και το ενοχικό. Καβάλα δηλαδή, ότι δεν μας βρίσανε, μετά εμείς ψάχνουμε να βρούμε και τι φταίει σε εμάς. Ενώ στην ουσία ναι, ότι στην ουσία ότι εμείς έπρεπε κάτι άλλο, κάπως αλλιώς, κάτι αυτό, αλλά όχι ότι δεν το γυρνάμε σε εμάς το λάθος του. Τα δικά μας ψυχολογικά, αντί ο άλλος, ας πούμε, να σκεφτεί πώς μίλησα έτσι. Λέμε εμείς γιατί δεν μίλησα.
ισχύει πολλές φορές αυτό. Δηλαδή, όταν άλλος θα σου πει μια κακία για κάποιο λόγο, σε αφοπλίζει. Δηλαδή, είναι πραγματικά περίεργο αυτό ότι παγώνεις και ότι λες και φταίς όντως εσύ, ενώ θα πρέπει ο άλλος που το κάνει να νιώθει έτσι. Εντάξει, και αυτό θεωρώ ότι θέλει δουλίτσα. Θέλει δουλίτσα γενικά, νομίζω ότι τα πάντα στη ζωή μας ξεκινάνε από εμάς και ότι έχει να κάνει με τη δουλειά που κάνουμε εμείς με τον εαυτό μας. Νομίζω, εμένα πάντα, και το ξέρεις επειδή έχουν συμβεί γεγονότα, μου είναι πολύ πιο εύκολο να υπερασπιστώ τους άλλους και εκεί να δείξω δυναμισμό και να βγάλω τη γλωσσάρα μου, ξέρω, και να απαντήσω. Όταν έχει να κάνει με τον υπερασπιστώ άλλους, μου βγαίνει πολύ πιο εύκολα από ότι έχει να κάνει πολλές φορές με τον ίδιο μου τον εαυτό. Συμφωνώ. Επίσης όμως, σε κάτι που επιμένω και το πιστεύω βαθιά, είναι ότι ο καλύτερος τρόπος να απαντήσεις στην αγένεια είναι η ευγένεια. Δηλαδή, εγώ, ας πούμε, από φύση, σαν άνθρωπος, σαν χαρακτήρας, σε κανένα πιθανό σενάριο δεν θα απαντούσα σε έναν αγένη με αγένεια. Δηλαδή, ακόμα και αν ήθελα να τον βρίσω, δεν θα τον έβριζα. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Όση δουλειά και να κάνω με τον εαυτό μου. Εμένα μου αρκεί το να απαντήσω, δηλαδή επειδή μου έχει τύχει σε κάποια. Δεν σου λέω ότι δεν μιλάω ποτέ, έχει τύχει να απαντήσω με ευγένεια και σε πληροφορώ ότι έχω δει το κουμπλάρι στα μάτια του άλλου. Δηλαδή, όταν ο άλλος είναι επιθετικό και εσύ του απαντήσει ευγενικά και εκείνος εκείνη την ώρα ευνηδιάζεται, γιατί περιμένει ακριβώς το αντίθετο. Ισχύει, γιατί αυτός που θα σου πει την κακία θέλει τη δράση και επιδιώκει την αντίδραση για να υπάρξει λίγο το σούξουμο της αναμπουμπούλας. Οπότε ισχύει αυτό που λες, ότι όταν εσύ απαντήσεις ευγενικά ο άλλος, λίγο κάπως ή θα το συνεχίσει τύπου με ειρωνεύεσαι και έτσι και θα συνεχίσει τη μαγιά και όλο αυτό, γιατί πολύ απλά σου δείχνει ότι έχει τη διάθεση και ότι ψάχνετε, ή όντως γιατί και εγώ έτσι, απλά πλέον είναι και αυτό που είπα κάποια στιγμή και προηγουμένως, ότι δεν ξέρω και κατά ναι, είναι το πιο σωστό αυτό, ότι δεν πρέπει να πέφτουμε στην παγίδα να αλλάζουμε εμείς και να γινόμαστε αυτό που δεν μας αρέσει. Αυτό είναι το πιο σωστό. Απλά απ' την άλλη δεν ξέρω και κατά πόσο αυτό βοηθάει και τους άλλους να αλλάξουν ή κατά πόσο τελικά τους δίνει και λίγο είναι σαν να το ελεύθερο ότι συνέχισε να είσαι έτσι, ας πούμε. Ενώ αν τη φάνε και λίγο στη βορή, δεν ξέρω, ίσως λίγο το νιώσουνε πώς είναι αυτό που το λίγο το οφθαλμό αντιοφθαλμού. Ίσως λίγο το πετσί τους. Δεν ξέρω. Και σταματήσουν να το κάνουνε. Και λίγο βίτσιο να έχει όμως ο άλλος και να απορρώνεται και να ανατροφοδοτείται η αγένειά του από αυτό, θα του αρέσει το γεγονός ότι θα αντιδράσεις με τον ίδιο τρόπο που και εκείνος αντιδρά. Και επειδή θεωρώ ότι είμαστε μιμητικά όντα, δηλαδή, εγώ επιμένω ότι είναι νίκη το να απαντήσεις. Πόσο μάλλον να απαντήσεις με ευγένεια, ώστε τον άλλον να τον αφοπλίσεις. Αρχικά, βασικά, να απαντάμε. Εκεί θέλω να εστιάσω. Μην αφήνουμε να πέφτει τίποτα κάτω. Να υπερασπιζόμαστε τον εαυτό μας. Ακόμη ψάχνω το δεν ξέρω κατά πόσο, εν μέρει, εμπειρικά και βιωματικά, ναι, απαντάμε συνήθως όχι με επιθετικό τρόπο και αρνητικό, το οποίο θα μου πεις, δεν μας έχει κάνει κάτι κακό, γιατί είναι σαφώς εμείς κρατάμε μέσα μας αυτό που θέλει να κρατήσει η ψυχή μας. Το κομμάτι το πιο φωτεινό, το πιο καλό, το πιο ήρεμο. Βέβαια, εντάξει, αν είσαι και λίγο ενοχικός άνθρωπος, γι' αυτό λέω, γιατί έχει να κάνει και με την προσωπικότητα και το χαρακτήρα του καθενός. Συνεχίζεις και το ψάχνεις ακόμη μέσα σου και στο τέλος είναι αυτό που λες ότι κάνεις και δεύτερη σκέψη, αν είχα απαντήσει αλλιώς, αν αυτό, αν εκείνο, και το υπεραναλύεις. Οπότε, ναι, δεν ξέρω τι είναι τελικά πιο βοηθητικό. Ωραία. Οπότε τώρα δηλαδή καταλήγουμε στο ότι η τοξικότητα τι είναι στην ουσία. Γιατί δηλαδή ο άνθρωπος να έχει την ανάγκη να παράξει τοξίνη, δηλαδή να βγάλει όλη του τη χολή στο συνάνθρωπό του. Τι πιστεύεις ότι, ρε παιδί μου, μας συμβαίνει τέλος πάντων. Μπορεί να ήταν ανέκαθεν αυτό, αλλά τώρα
θεωρώ ότι είναι στο πικ του, δηλαδή κάπου όπα. Θεωρώ ότι για να μπει όλο σε μια διαδικασία, να το κάνει τόσο πολύ έντονα, με την διάθεση όμως του να κάνει τον άλλο να νιώσει άσχημα, σαφώς έχει να κάνει ότι περνάει πάρα πολύ κακά στη ζωή του. Δηλαδή καταλήγουμε στο ότι είμαστε ένα μεγάλο φρονοκομείο, ας το πούμε. Δηλαδή δεν μπορώ να καταλάβω τι γίνεται με εμάς. Αυτό αν με ρωτάς εμένα εξυπακούεται, θα σου πω, ναι. Αλλά πέρα το ότι είμαστε ένα πολύ μεγάλο τρελοκομείο, θεωρώ ότι γενικά αυτό συμβαίνει επειδή οι άνθρωποι έχουν πολλά κατάλοιπα μέσα τους, έχουν πολλή μιζέρια και δυστυχώς τους αρέσει να τη βγάζουν προς τους άλλους. Εγώ αυτό που δεν καταλαβαίνω είναι ότι για ποιο λόγο να γίνεται αυτό, ας πούμε, δεν είναι βοηθητικό για κανέναν. Δηλαδή, ούτε τον ίδιο που ζει μίζερα και άσχημα και δύσκολα, θα τον βοηθήσει κάπου το να βγάλει την κακία του στους άλλους. Ούτε αυτός που θα εισπράξει την κακία τον βοηθάει κάπου. Γενικά δεν είναι σε κανέναν βοηθητικό αυτό το πράγμα. Εντάξει, κατά πάσα πιθανότητα ένα μέρο. Χρόνια, αλλά ούτε και ο άλλος νιώθει, αχ, τι ωραία που άκουσα τον Πινελίκη μου σήμερα. Συμφωνώ, απλά είναι ένα μέρος ανθρώπων βέβαια, που ίσως να μην το καταλαβαίνουν καν, να μην το συνειδητοποιούν. Ότι όλο αυτό στην ουσία τους γυρίζει μπούμεραγκ, ότι όντως δεν αποφελούνται από κάτι. Απλά σου λέω, κάποιες φορές μπορεί να επιλέξεις να αποκόψεις και να απομακρυνθείς από την τοξικότητα και κάποιες φορές δεν μπορείς. Πρέπει δηλαδή να μάθεις να το διαχειρίζεσαι, γιατί όπως είπες και εσύ δεν γίνονται θαύματα, θα συνεχίσει να υπάρχει δυστυχώς. Και από εμάς όλα είναι το πώς δηλαδή θα αντιμετωπίσουμε το κάθε τι. Σαφώς δεν πρέπει να δίνουμε μεγαλύτερη αξία και σημασία. Και γι' αυτό λέω ότι έχει να κάνει κυρίως με δουλίτσα προς τον εαυτό μας. Ναι, και από την άλλη δεν ξέρω, δηλαδή... Όλα από εμάς ξεκινάνε. Δηλαδή θεωρώ ότι αν προσπαθήσουμε όλοι, τέλος πάντων, να ανακυκλώσουμε, να αναπαράξουμε, δεν ξέρω τώρα ποιο ρήμα να χρησιμοποιήσω, το πιο, ρε παιδί μου, λίγο φωτεινό, το πιο λίγο ευχάριστο. Ακριβώς. Για παράδειγμα, θα σε δω ότι έχεις πάρει κιλά και ξαναλέω, βάζουμε και τους εαυτούς μας σαφώς μέσα σε όλο αυτό, γιατί και εμείς μπορούμε να το σχολιάσουμε μεταξύ μας, ότι κάποιος μπορεί να έχει αλλάξει, για παράδειγμα, ή να αναρωτηθούμε μεταξύ μας, γιατί, για παράδειγμα, δεν έχουν παντρευτεί ακόμη εκείνοι, μπορεί να σκεφτούμε, μα γιατί δεν έχουν κάνει π.χ. παιδί ακόμη εκείνοι. Όλοι μπορούμε να το σκεφτούμε αυτό, απλά πάμε να το κρίσουμε όρι του άλλου. Ωραία, ένα κοινωνικό σχόλιο που μπορούν να κάνουν δύο αδερφές μεταξύ τους, οι δυο, ας πούμε, φίλες. Εντάξει, το θέμα είναι να μην δημιουργείς τον άλλον πρόβλημα, δηλαδή να μην του πεις καλημέρα πάχινες. Αυτό καλημέρα πήρε. Το δεις. Τι θα δεις πότε παιδί. Να δουν μια φουσκωμένη κοιλιά επειδή η άλλη έφεγε φασολάδα, άρχισε έγκυος. Άλλο άκομψο. Αυτό είναι που μπορεί να, ας πούμε, πήρα 2 κιλά από τις μπύρες ή πρίστηκα από τη φασολάδα και να σου πει άλλη, είσαι έγκυος. Έγκυος να είσαι, πόσο μεγάλη, πόσο μικρή είναι η κοιλιά σου, για παράδειγμα. Που και αυτό είναι πολύ σχετικό με την κάθε γυναίκα. Ότι είναι εκείνη την ώρα που θα δεις το αρνητικό, δεν χρειάζεται, θεωρώ, να το πεις, ότι βρες. Γιατί εκείνη την ώρα που θα δεις ότι, αχ, κοίτα ρε παιδί μου, πάχει ο άλλος, ναι, αλλά δεν υπάρχει περίπτωση να με δεις και κάτι θετικό. Ναι, αλλά κοίτα πόσο φωτεινός μπορεί να φαίνεται ή κοίτα, ξέρω εγώ, τι ωραίο κραγιόν φοράει. Δηλαδή, γιατί να μην πεις στον άλλον το ωραίο που θα δεις και όχι το αρνητικό. Να τον ανεβάσεις. Και όλο αυτό είναι ενέργεια. Δηλαδή, αν εσύ, ρε παιδί μου, προσπαθείς, χωρίς να το κοροϊδέψεις, όχι απαραίτητα να το πεις ψέματα για να τον φτιάξεις τη μέρα. Έτσι και να πεις και τίποτα τελική. Είναι αυτό που ξεκινήσαμε, ότι πες γεια, χωρίς τίποτε άλλο να ακολουθεί. Ή φτιάξου τη μέρα με ένα καλό σχόλιο, ρε παιδί μου, αυτό λίγο. Δηλαδή, τι ωραία ενέργεια αυτό να μοιράζεσαι. Συμβαίνει αυτό και το βλέπω γενικά να γίνεται και από γυναίκα προς γυναίκα. Δηλαδή, πολλές φορές, ας πούμε, όταν θα πάω κάπου και θα δω μια κοπέλα που θα πω, αχ, καλέ, τι ωραίο κραγιόν που φόρεσε, αχ, τι ωραία μάτια που έχεις. Δηλαδή, και εγώ νιώθω ωραία εκείνη τη στιγμή που θα πω και βλέπω και στον άλλον την αντίδρασή του και το πώς κατευθείαν του αρέσει αυτό που ακούει, που πραγματικά νιώθεις εκείνη την ώρα ότι υπάρχει μια χρυσόσκονη γύρω-γύρω και ότι όλα όντως
γίνονται ξαφνικά πιο όμορφα και πιο λαμπερά. Οπότε αυτό όντως έχει κάτι να δώσει και να προσφέρει και σε σένα που θα το πεις, αλλά και στον άλλο που θα τα ακούσει. Ενώ η κακία και που θα την πεις δεν βοηθάει εσένα και που θα την ακούσει ο άλλος δεν τον βοηθάει και κάπου. Συμφωνώ απόλυτα. Είμαι της ίδιας ούτως ή άλλως νοοτροπίας, το ξέρεις, της ίδιας φιλοσοφίας. Ναι. Απλά είναι αυτό, ρε παιδί μου, που λες. Αν δεν θες να πεις κάτι καλό, μην μιλήσεις καθόλου. Εγώ πολλές φορές, και μπορεί να θεωρηθεί, ας πούμε, παραξενιά, εγώ, ρε παιδί μου, δεν λέω ούτε την καλημέρα μου που λέω ο λόγος, αν δεν πιω τον καφέ μου. Γιατί όμως? Γιατί θέλω να την πω και να την νιώθω. Να είμαι εγώ OK, να σου πω καλημέρα και να το εννοώ. Κατάλαβες τι να σου πω? Αυτό μπορεί για κάποιους να θεωρηθεί, ας πούμε, αγένεια. Όχι, γιατί εγώ θέλω όντως να σου το πω, να σου ευχηθώ την ημέρα την καλή και να μην το κάνω από συνήθεια, επειδή λέμε όλοι καλημέρα. Ναι, οκ. Εντάξει, ναι, είναι αυτό. Βέβαια, έχω παρατηρήσει σε κάποιες, ας πούμε, πιο κλειστές κοινωνίες, η διακριτικότητα ο άνθρωπος μπορεί να βαθιστεί και αδιαφορία. Να είναι παρεξηγήσιμη. Να είναι συνοπισμένος. Ναι, ότι είναι αδιάφορος, δεν ενδιαφέρεται, δεν ρωτάει. Και ο άλλος απλά δεν ρωτάει, γιατί πολύ απλά θέλει να είναι διακριτικός, γιατί δεν το έχεις ρωτήσει τη γνώμη του. Πώς να σου το πω? Κάτι άλλο που δεν κάνω. Δηλαδή, δεν λέω τη γνώμη μου αν δεν με ρωτήσεις. Ναι, εγώ αισθάνομαι ότι πολλές φορές έχουμε παρεξηγηθεί επειδή είμαστε πολύ διακριτικές. Και εγώ το πιστεύω, γι' αυτό το σκέφτηκα και θέλω να το μοιραστώ. Τέλος πάντων, γενικά ο απόϊχος και το συμπέρασμα ποιο είναι? Ότι δεν έχουμε μαγικό ραβδάκι σαφώς, ότι δεν μπορούμε να το σταματήσουμε ή να το εξελίψουμε, τουλάχιστον όχι στο παρόν. Το ευχόμαστε για το μέλλον, όντως να είναι όλα ένας παράδεισος, επίγειος, αλλά νομίζω το καλύτερο είναι να δουλέψουμε εμείς με τον ίδιο μας τον εαυτό, ώστε να φτάσουμε σε ένα σημείο ότι OK, το ξέρω αυτό που λες, αλλά δεν θα αφήσω να με επηρεάσει, να με μαυρίσει. Ναι. Και νομίζω ότι δεν ξέρω, να πούμε ρε παιδιά, πείτε το καλό και ας πέσει στο γυαλό, δηλαδή πραγματικά δεν υπάρχει λόγος να τονίσετε το αρνητικό και το άσχημο. Πείτε μια καλή κουβέντα, δηλαδή πραγματικά και όλους μας θα βοηθήσει και τη μιζέρια και την κατοίκια που μπορεί να έχουμε εκείνη τη στιγμή μέσα μας και να θέλουμε να βρίσουμε όλο τον κόσμο. Δηλαδή, ας το κάνουμε και σαν πείραμα ο καθένας για τον εαυτό του. Εκεί που θα θες, να βρίσεις τον άλλον στον δρόμο ή οπουδήποτε ή στην οδήγηση. Αντίλασέ το, βρε αδερφέ, φίλησέ το. Ξέρεις τι, οπότε καταλήγουμε στο ότι επειδή είμαστε κοινωνία και είμαστε συνυπεύθυνοι ως έναν βαθμό όλοι όχι απαραίτητα επειδή μεταδίδουμε τοξικότητα, αλλά πολλές φορές επειδή την ανεχόμαστε. Οπότε ας κρατήσουμε το θετικό, το ότι καμία ανοχή στην τοξικότητα. Εννοείται ότι βάζεις ένα stop και λες όχι, η ζωή είναι μικρή, δεν θα μου τη μαυρίσετε, για κανένα λόγο. Μόνο σου να μην μπορείς να το αντιμετωπίσεις, αφού υπάρχουν ειδικοί που κάνουν αυτή τη δουλειά και μπορούν να σε βοηθήσουν. Σαφώς, αν δεν έχεις αυτή τη δυνατότητα, εντάξει, που υπάρχουν και δομές σε δήμους και αυτά, να το πούμε και αυτό, που μπορεί σαφώς κάποιος να τρέξει και εκεί, να ψάξει στο δήμο του τι βοήθεια μπορεί να πάρει από ψυχολογική υποστήριξη, αλλά ακόμα και αν αυτό δεν έχεις ως επιλογή, σε έναν φίλο σου, τρέξε σε έναν φίλο σου, στο μπαμπά και στη μαμά σου, στον αδερφό σου που είναι μεγαλύτερος. Γενικά βρεις έναν άνθρωπο που να νιώθεις πάρα πολύ δικό σου, να το πεις και να βρεις τη δύναμη και τη βοήθεια και από κάποιον δικό σου, αν δεν μπορείς να το αντιμετωπίσεις μόνος σου. Επειδή, όπως προείπαμε, τα παιδιά είναι οι αυριανοί ενήλικες, εκπαιδεύστε τα παιδιά σας στο όχι. Είναι μια μαγική λέξη το όχι. Όχι, δεν ανέχομαι την κακή συμπεριφορά σου και όχι, δεν ανέχομαι την τοξικότητά σου και ναι, μπορώ να απαντήσω σε όλο αυτό με το δικό μου ευγενικό μοναδικό τρόπο. Γιατί όντως είμαστε μιμητικά όντα και γιατί όντως ένα παιδί, εάν δει κάποιον να απαντάει με βία, θα κάνει το ίδιο. Οπότε θεωρώ, ναι, ότι είμαστε εμείς η αρχή του να βρεθεί λύση, έστω μια ισορροπία.
Οπότε ο καθένας ξεχωριστά από τη μικρή του κοινωνία και από το μικρό του περίγυρο, ας σταματήσει να ανέχεται συμπεριφορές, ας προσπαθήσει να μοιραστεί θετικά συναισθήματα. Όλο αυτό γυρίζει πίσω, Ελή. Αυτό το πιστεύω κι εγώ σίγουρα. Ίσως σίγουρα όλο αυτό. Δηλαδή, όντως, μοιράστε το φως της ψυχής σας και θα πάρετε το διπλάσιο. Δεν βγάζει πουθενά όλη αυτή η τοξικότητα. Είμαστε όλοι αδέρφια. 100%. Και εγώ θα πω αυτό ακόμη και σαν σκέψη να γίνει. Ωραία, ας μείνει μέσα μας τη σκέψη το αρνητικό. Ας μην το βγάλουμε, ας μην το διασκορπίσουμε και το μοιράσουμε. Ας το κρατήσουμε μέσα μας και ας το δουλέψουμε εμείς με τον εαυτό μας. Και ας το επεξεργαστούμε και ως δεύτερη φορά τύπο, ότι εγώ σκέφτηκα αυτό και τον άλλον, αλλά ας δουλεύω και τον εαυτό μου στον καθρέφτη. Ας πούμε, γιατί το σκέφτηκα αυτό, είμαι εγώ καλύτερη ή καλύτερος. Ας το κρατήσουμε μέσα μας, ας μην το πούμε στον άλλον και ας βγάλουμε προς τα έξω μόνο το καλό και το θετικό σχόλιο, γιατί αυτό πραγματικά, αν σκορπίσει, θα δώσει την αλλαγή που όλοι θέλουμε. Και οι ίδιοι οπότε, σε τους άλλους. Ποια είναι η σωστή λέξη για να κλείσουμε, νομίζω, αυτό το βίντεο? Αποτοξίνωση. Σωστό αυτό, με κάθε τρόπο. Ναι, όντως, και στη σκέψη και στο φαγητό, γενικά η αποτοξίνωση, παιδιά, με τα ψέματα, μόνο καλό μπορεί να κάνει. Οξύνει από παντού, δεν θέλουμε άλλη. Ακριβώς, δεν είναι τυχαίο άλλωστε, που είναι μια λέξη που βοηθάει πάρα πολύ και στο σώμα, αλλά και στην ψυχή. Ισχύει. Θα έχουμε να πούμε πολλά και σε επόμενα βίντεο. Να πούμε λίγο κάπου εδώ. Καταρχάς, ένα μεγάλο συγγνώμη αν είναι κακή η ανάλυση του βίντεο, γιατί είναι μέσω Skype. Δεν έχουμε βρει ακόμα μια εφαρμογή που να μας εξυπηρετεί στο να κάνουμε κοινά βίντεο. Αν κάποιος ξέρει κάτι καλύτερο για κοινά βίντεο, μπορεί από κάτω να μας το γράψει στα σχόλια. Όπως επίσης, σαφώς και γνώμες κάθε φορά για το οτιδήποτε μπορεί να συζητάμε. Σοβαρό και πολύ σοβαρό. Επίσης, να πούμε ότι θα κάνουμε και βιντεάτικια ατομικά. Ναι, να πούμε βέβαια ότι ναι, πολύ σωστά θα προσπαθήσουμε στο μήνα να κάνουμε τουλάχιστον 2 κοινά βίντεο και μετά ένα live, ένα η κάθε μία με κάποιο θέμα που θα έχουμε βρει και θα θεωρούμε ότι είναι ενδιαφέρον. Αυτό τουλάχιστον είναι το πλάνο. Ελπίζουμε να είμαστε συνεπείς. Για μας, ναι, ή πράγματα γενικά που θέλουμε να τα μοιραστούμε. Θα είμαστε στο ένα βίντεο τη εβδομάδα, σωστά? Ναι. Έτσι βγαίνει. Να πιστεύω ότι θα καταφέρνουμε να είμαστε συνεπείς, γιατί και κάθε μια μας έχει τις δικές της ασχολίες. Ναι, σωστά. Ωραία. Είναι κάτι που το θέλαμε καιρό. Είπαμε, δεν βαριέσαι βρε, γιατί να μην το κάνουμε κι εμείς. Δεν είμαστε, εννοείται, ούτε ειδικοί, ούτε λέμε απλά την δική μας άποψη. Ναι. Δεν συμβουλεύουμε κανέναν για τίποτα. Ο καθένας να κάνει αυτό που αγαπάει και γουστάρει, χωρίς να ενοχλεί πάντα τον διπλανό του και τον απέναντί του. Λέμε απλά την προσωπική μας άποψη. Μπορεί ο καθένας να διαφωνήσει. Παρεΐστηκα χαλαρά. Σαφώς θέλουμε σχόλια, όχι ευριστικά, είναι εντάξει και ένα θέμα που συζητήσαμε άλλωστε και σήμερα, γιατί δεν βοηθάει πουθενά, αλλά σχόλια σαφώς για πράγματα τα οποία μπορεί να είναι λίγο αρνητικά ή να μην είναι πολύ ωραία σε αυτά που κάνουμε ή το πώς φαίνονται και με βάση του βίντεο και της σύνδεσης και όλο αυτό. Εννοείται ότι όλα είναι αυτά τα θέλουμε, είναι βοηθητικά, ενώ κάτι που θα μπορεί να μας εξελίξει, σαφώς και το θέλουμε. Ναι, ας συνεχίσουμε λοιπόν, ας συνεχίσουμε αυτό το θετικό και το καλό σχόλιο, όπως προείπαμε. Οπότε κάνουμε αποτοξίνωση, μοιράζουμε θετικά σχόλια, θετικές σκέψεις και ζούμε στην Ελλάδα. Παράγει τόσο φως αυτή η χώρα, δηλαδή πραγματικά ας γίνουμε ένα μεγάλο φωτοβολταϊκό, ας τραβήξουμε λίγο από το φως. Αυτό το κάνουμε, το σκορπίζουμε κιόλας. Ισχύει.
Εκεί θα είναι μια καλή ευκαιρία να τα λέμε και ίσως λίγο συχνότερα και οι δυο μας. Ναι. Και γενικά είναι ωραίες συζητήσεις, γιατί λίγο πολύ όλοι τις κάνουμε με τις παρέες μας. Οπότε μπορούμε όλοι να γίνουμε λίγο μεγαλύτερη παρέα. Και νομίζω ότι λίγο πολύ είναι πράγματα τα οποία όλους μας απασχολούν. Λίγο λιγότερο, λίγο περισσότερο, Εντάξει, δεν θα λέμε πάντα σοβαρά, θα λέμε και τα αστεία και τα σουργελιστικά μας. Ναι, εννοείται αυτό. Ή για παράδειγμα, υπάρχει μια ποικιλία θεμάτων, έτσι κι αλλιώς. Όπως είπες πριν, τύψη αποτροπίνωσης, ξέρω εγώ, μπορεί να υπάρχουν συνταγές, μπορεί να υπάρχουν διάφορα παιχνίδια που μπορεί να κάνουμε μεταξύ μας και να δίνουμε έτσι ιδέες, παρέες, για οικογένειες. Ευχαριστώ, spoiler, θα τα δούνε εν καιρό αυτά. Σίγουρα, απλά μιλάω έτσι γενικά ότι θα έχει διάφορα θέματα. Ωραία, οπότε στο ραντεβού που θα έχουμε εμείς οι δύο, θα συμμετέχουν, θέλω να πιστεύω κι άλλοι. Θα γίνουμε δηλαδή μια μεγάλη παρέα. Τέλεια. Σιγά-σιγά όσο περνάει ο καιρός και όσο μας γνωρίζουν και τα παιδιά περισσότερο, να μεγαλώσει η παρέα μας. Στο χρονικό διάστημα θα καταλάβουν ότι η βάση μας είναι ότι είμαστε σούργελα και καθόλου σοβαρές. Οπότε θα έρθει να δέσει ωραίο όλο αυτό. Ναι. Νομίζω είναι κάτι που δεν μπορούμε να το κρύψουμε άλλωστε. Όχι. Οπότε κάπου εδώ χαιρετιόμαστε. Χαιρετιόμαστε γενικότερα. Και δίνουμε ραντεβού για την επόμενη φορά. Θα τα πούμε εμείς τώρα μετά που θα κλείσουμε τη σύνδεση. Κατηδία. Ωραία. Λοιπόν, παιδιά, επόμενο βίντεο. Είμαι η Έλλη. Αλόχα. Χακούνα. Ματάτα. Γεια. Γεια.